Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η, 16 Μαρτίου του 2023. Όπως είπαμε εκτενώς θεωρώ και στη χθεσινοβραδινή μας εκπομπή, το θέμα της πτώσης του αμερικανικού μη επανδρωμένου αεροσκάφους στον Εύξηνο Πόντο και όχι Μαύρη Θάλασσα, λυπάμαι που αυτό το λάθος γίνεται από την πλειονότητα των ελληνικών μέσων μαζικής ενημέρωσης. Εύξηνος Πόντος είναι η περιοχή. Άξονος Πόντος, τον άξονο πόντο τον αποκαλούσαν οι Έλληνες όσο δεν μπορούσαν να τον δαμάσουν. Όταν πέρασαν τις συμπληγάδες πέτρες και τον δάμασαν οι Έλληνες θαλασσοπόροι, τον μετονόμασαν σε Εύξηνο Πόντο. Και στη συνέχεια Εύξηνος Πόντος έμεινε και Εύξηνος Πόντος είναι. Και οι σκύθες όταν ήρθαν και την είδαν τη θάλασσα σκοτεινή και οι Τούρκοι την ονόμασαν Μαύρη Θάλασσα. Οι Τούρκοι μάλιστα την Μεσόγειο την είπαν Άγκτενης, Λευκή Θάλασσα. Η Μαύρη και η Λευκή, δεν θα λέμε κι εμείς, δεν θα εκτουρκιστούμε, δεν θα εκβαρβαριστούμε. Εύξηνος Πόντος είναι. Γι' αυτό όταν οι πολιτικοί είχαν μυαλό στην Ελλάδα και όταν δημιουργήθηκε ο Οργανισμός Συνεργασίας Ευξήνου Πόντου, ο ΣΕΠ τον είπε η Ελλάδα, δεν τον είπε ο Οργανισμός Συνεργασίας Μαύρη Θάλασσας. Και η τράπεζα που υπάρχει στη Θεσσαλονίκη λέγεται Τράπεζα Ευξήνου Πόντου. Άρα μετά από την πτώση που οι Αμερικανοί τουλάχιστον λένε ότι ήταν κατάρριψη, όχι με όπλο, αλλά μετά από σύγκρουση, μετά λοιπόν από την πτώση του αμερικανικού μη επανδρωμένου αεροσκάφους, του MQ-9 Reaper, ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος ίσως το πιο σύγχρονο ή από τα πιο σύγχρονα που διαθέτουν οι ΗΠΑ, αξίας $32 εκατομμυρίων, από τότε που έπεσε και βυθίστηκε στα νερά του Ευξήνου Πόντου, και μάλιστα οι Αμερικανοί λένε ότι είναι σε βάθος 3-4 χιλιάδων ποδών, δηλαδή πάνω από 1000 μέτρα βάθος. Έχουν ενταθεί οι σχέσεις των ΗΠΑ και της Ρωσίας και έχουν ενταθεί σε επίπεδο, θα έλεγα, πρωτόγνωρο των τελευταίων δεκαετιών. Γιατί είναι η πρώτη φορά που με ενέργειες της ρωσικής πλευράς, θα δούμε ποιες είναι, ένα αμερικανικό μη επανδρωμένο αεροσκάφος πέφτει. Είτε καταρρίπτεται είτε πέφτει. Είχαμε αλλεπάλληλες επαφές μετά από αυτό και μεταξύ των Υπουργών Άμυνας και μεταξύ των αρχηγών των γενικών επιτελείων και είχαμε και δηλώσεις και από τους αρμοδίους ένθεν κακήθεν. Θα δούμε τι ακριβώς είπε η κάθε πλευρά και στο τέλος θα κάνουμε και μία αξιολόγηση για το θέμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Οι Υπουργοί Άμυνας των ΗΠΑ και της Ρωσίας, Λόιτ Όστιν και Σεργέι Σοϊγκού, μίλησαν στο τηλέφωνο για πρώτη φορά εδώ και μήνες μετά τη συντριβή του αμερικανικού μη επανδρωμένου αεροσκάφους στον Εύξηνο Πόντο, στην οποία φέρονται να εμπλέκονται ρωσικά μαχητικά αεροσκάφη τύπου Σουχόι 27. Όπως έχω ξαναπεί, είναι σημαντικό οι μεγάλες δυνάμεις να αποτελούν πρότυπα διαφάνειας και επικοινωνίας, τόνισε ο επικεφαλής του Αμερικανικού Πενταγώνου Λόιτ Όστιν μετά την απευθείας τηλεφωνική συνομιλία που είχε με τον Ρώσο ομόλογό του Σεργέι Σοϊγκού για πρώτη φορά από τον Οκτώβρη. Δηλαδή περίπου 3 μήνες. Μετά από 6 μήνες. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι η πρωτοβουλία για την κλήση προήλθε από την κυβέρνηση των ΗΠΑ. Και αυτό έχει σημασία. Δεν θέλουν οι ΗΠΑ την ένταση τώρα, γιατί δεν την σχεδίασαν αυτή την κατάσταση. Τη σχεδίασαν οι Ρώσοι και δεν πά σε μια κρίση που την έχει σχεδιάσει ο άλλος. Ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας Σεργέι Σοϊγκού είπε στον Αμερικανό ομόλογό του ότι οι αυξημένες δραστηριότητες συγκέντρωσης πληροφοριών ενάντια στα συμφέροντα της Ρωσικής Ομοσπονδίας και η μη συμμόρφωση με την απαγορευμένη περιοχή πτήσεων οδήγησαν στο περιστατικό, δήλωσαν πηγές στη Μόσχα. Να το ξαναπώ. Αυξημένες δραστηριότητες συγκέντρωσης πληροφοριών εναντίον των συμφερόντων της Ρωσικής Ομοσπονδίας και μη συμμόρφωση με την απαγόρευση πτήσεων στη συγκεκριμένη περιοχή που επέβαλαν οι Ρώσοι οδήγησαν στο περιστατικό. Στην ουσία αυτό αποτελεί ανάληψη της ευθύνης. Απλά δεν λένε ότι το ρίξαμε σκόπιμα. Το Υπουργείο Άμυνας προειδοποίησε επίσης
ότι θα απαντήσει αναλογικά σε μελλοντικές προκλήσεις από τη ΣΥΠΑ. Η Ρωσία δεν ενδιαφέρεται για μια τέτοια εξέλιξη των γεγονότων, αλλά θα συνεχίσει να αντιδρά αναλογικά σε όλες τις προκλήσεις, ανέφερε ο Σοϊγκού. Τι σημαίνει αυτό? Ότι, να πούμε καταρχάς ότι σε μια περιοχή νοτίως της Ταυρίδας, της Κριμαίας δηλαδή, οι Ρώσοι την χαρακτήρισαν ως περιοχή απαγόρευσης πτήσεων, επειδή αυτή σχετίζεται με τον πόλεμο που διεξάγουν στην Ουκρανία, που την έχουν ονομάσει οι Ρώσοι ειδική στρατιωτική επιχείρηση. Οι Ρώσοι διατείνονται ότι από τη στιγμή που την έχουμε ανακηρύξει διεθνώς και στείλαμε την ανακοίνωση εκεί που θα πρέπει να το σέβονται και να μην μπαίνουν σε αυτή την περιοχή. Και λένε λοιπόν, επειδή κάνετε κατασκοπία, παίρνετε πληροφορίες με τις πτήσεις αυτές και τις δίνετε στους Ουκρανούς, και δεύτερον, επειδή δεν συμμορφώνεστε με την απαγόρευση πτήσεων, εάν συνεχίσετε να το κάνετε, θα απαντήσουμε αναλογικά. Δηλαδή θα τα ξαναρίξουμε. Νομίζω ότι αυτό είναι προάγγελος μιας πολύ μεγάλης κρίσης. Σύμφωνα με αμερικανικές πληροφορίες τώρα, το μη επανδρωμένο αεροσκάφος MQ-9 Reaper υπέστη ζημιά από ρωσικό μαχητικό αεροσκάφος στο διεθνή εναέριο χώρο. Η Ρωσία από την άλλη ανακοίνωσε ότι τα αεροσκάφη της δεν άγγιξαν το MQ-9 και δεν χρησιμοποίησαν κανένα όπλο για να πέσει. Ο Όστιν είπε πάντως ότι το περιστατικό ήταν μέρος ενός προτύπου επιθετικής επικίνδυνης συμπεριφοράς από Ρώσους πιλότους στο διεθνή εναέριο χώρο. Η Ρωσία πρέπει να κατευθύνει τις πτήσεις των μαχητικών αεροσκαφών με ασφάλεια και επαγγελματισμό, είπε ο Όστιν. Οι Ηνωμένες Πολιτείες με τη σειρά τους θα συνεχίσουν τις πτήσεις τους όπου το διεθνές δίκαιο το επιτρέπει. Δηλαδή λένε εμείς θα συνεχίσουμε. Οι άλλοι λένε εμείς θα απαντήσουμε αναλογικά, εμείς από εδώ θα καθίσουμε και θα παρεμπιπτόντως, επειδή υπήρχε ένα ερωτηματικό. Από πού απογειώθηκε, από τη Λάρισα ή από τη Ρουμανία? Τελικώς υπάρχει το σχέδιο πτήσεως του συγκεκριμένου που λέει ότι απογειώθηκε από την Ιταλία, νομίζω από τη Σικελία, πέρασε πάνω από τον ελληνικό εναέριο χώρο κτλ. Βρέθηκε εκεί και δεν επέστρεψε γιατί κατέπεσε στα νερά του Ευξήνου Πόντου. Με τη σειρά του αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των ΗΠΑ, Μαρκ Μίλεϊ, τόνισε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν επιθυμούν μία κλιμάκωση. Συμβαίνουν επεισόδια και σαφώς δεν θέλουμε ένοπλη σύγκρουση με τη Ρωσία, είπε στην Ουάσιγκτον. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ εξετάζει μάλιστα το ενδεχόμενο να δημοσιοποιήσει πλάνα από το περιστατικό για να διευκρινιστεί το θέμα. Έχουμε αποδεικτικά βίντεο για όλα αυτά, είπε ο στρατηγός Μίλεϊ. Πιθανόν και τη σύγκρουση, δεν ξέρω. Πάντως κυκλοφόρησε βίντεο, το είδα σε ρωσικές πηγές, αλλά είναι προφανώς το βίντεο είναι από το μη επανδρωμένο αεροσκάφος που δείχνει τουλάχιστον 2 φορές έρχεται το Σουχόι 27 και αδειάζει καύσιμα, τα οποία καύσιμα πέφτουν πάνω στο μη επανδρωμένο αεροσκάφος. Την πρώτη φορά θολώνει λίγο η κάμερα, στη δεύτερη κλείνει η κάμερα. Τώρα δεν ξέρω αν έπεσε από αυτό ή αν, όπως λένε οι Αμερικανοί, από μια σύγκρουση που κάπου λένε ότι έγινε ακούσια η σύγκρουση και υποχρεωθήκαμε να κατεβάσουμε εμείς το μη επανδρωμένο αεροσκάφος στη θάλασσα. Τώρα, η Ουάσιγκτον από την πλευρά της, επειδή υπάρχουν διάφορες σενάρια ότι θέλουν να το ανακτήσουν είτε οι Αμερικανοί είτε οι Ρώσοι. Μάλιστα λένε ότι βρέθηκε, το CNN λέει ότι οι Ρώσοι είναι ήδη εκεί που κατέπεσε και προσπαθούν να το ανασύρουν. Δύσκολο να ανακτηθεί, λέει η Ουάσιγκτον, θα αποδείξουμε την εμπλοκή των ΗΠΑ σε επιχειρήσεις στην Ουκρανία, λέει η Μόσχα. Τι λέει η Μόσχα? Θα το ανασύρουμε, θα πάρουμε αυτά που υπέκλεπτε, που κατέγραφε με βίντεο και φωτογραφίες και θα αποδείξουμε ότι αυτά τα έδαιναν στους Ουκρανούς και έτσι εμπλέκονται στον πόλεμο. Λοιπόν, η Μόσχα παραδέχεται, είπαμε, ότι τα αναχέτησε τον ντρόουν, αλλά ότι δεν υπήρξε επαφή και δεν χρησιμοποίησαν όπλα. Η Ρωσία ισχυρίζεται ότι το MQ-9 εισήλθε από τα ανοιχτά της Κριμαίας στη ζώνη αεροπορικού αποκλεισμού που είχε κηρύξει η ίδια μετά την εισβολή στην Ουκρανία. Λοιπόν, σε συνέντευξη τύπου μετά από επικοινωνία μεταξύ του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου, τον ΗΠΑ, Μαρκ Μίλεϊ, και του Ρώσου ομολόγου του Βαλερί Γκερασίμοφ, ο Μίλεϊ ανέφερε ότι το ντρόν θα είναι δύσκολο να ανακτηθεί. Σύμφωνα με το CNN,
οι δύο αξιωματούχοι είπαν ότι η Ρωσία έφτασε στο σημείο συντριβής του MQ-9 στον εύξηνο πόντο, αλλά και οι δύο δέχτηκαν ότι η Ρωσία είναι από πάνω. Ο Μίλι δήλωσε στους δημοσιογράφους ότι το ντρόν μάλλον βυθίστηκε σε σημαντικά βάθη, επομένως οποιαδήποτε επιχείρηση ανάκτησης από τεχνική άποψη θα ήταν πολύ δύσκολη. Σημείωσε επίσης ότι δεν θα ήταν δυνατή η πρόσβαση στις πληροφορίες που είχε συγκεντρώσει. Μάλλον αυτοί τις κατέστρεψαν, οι Αμερικανοί τις κατέστρεψαν από μακριά. Πριν πέσει έσβησαν τα πάντα. Προσέξτε εδώ. Πρόκειται πιθανώς για βάθη ίσως 4 ή 5.000 ποδιών. Έτσι οποιαδήποτε επέμβαση ανάκτηση είναι πολύ δύσκολη σε αυτό το βάθος από οποιονδήποτε, είπε ο Μίλεϊ. Όσον αφορά την απώλεια οποιονδήποτε ευαίσθητων πληροφοριών, κανονικά θα λάβαμε μέτρα, επομένως είμαστε αρκετά βέβαιοι ότι όποιο στοιχείο είχε αξία δεν έχει πλέον αξία. Τώρα τι σημαίνει αυτό? Ότι μάλλον τα σβήσανε. Η Ρωσία ανακοίνωσε ότι θέλει να ανακτήσει τα συντρίμμια του αμερικανικού ντρόουν, για την κατάρριξη του οποίου κατηγορείται από τη Δύση και θέλει να αποδείξει με την ανάσυρση την εμπλοκή των ΗΠΑ σε επιχειρήσεις στην Ουκρανία, ενώ η Ουάσιγκτον επισήμανε ότι ερευνά τα κίνητρα της Μόσχας για το περιστατικό. Λοιπόν, ο Σοϊγκού είπε, το έχω αναφέρει πριν, ότι ένα από τα αίτια είναι η αύξηση τέτοιων επιχειρήσεων των Αμερικανών στην περιοχή, ότι πετούν αρκετά μη επανδρομένα κοντά στην Ταυρίδα. Σε αυτό το στάδιο δεν μπορώ να μιλήσω για κίνητρο ή πρόθεση που είχε η Ρωσία, αλλά αυτό που μπορώ να πω απολύτως ξεκάθαρα είναι ότι πρόκειται για μια απερίσκεπτη και επικίνδυνα ενέργεια, δήλωσε ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν. Έχουμε και δήλωση και από το Κίεβο, το οποίο κατηγόρησε τις ρωσικές δυνάμεις ότι κατέριψαν σκοπίμως το MQ-9 των ΗΠΑ για να στείλουν ένα μήνυμα στην Ουάσιγκτον να αποστασιοποιηθεί κάπως από τον πόλεμο στην Ουκρανία. Λοιπόν, έχουμε αντίδραση και από τη Βρετανία. Να δούμε καταρχάς τι είπε ο Πεσκόφ. Την Τετάρτη, ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ ανέφερε ότι οι σχέσεις ΙΠΑ-Ρωσίας έχουν περιέλθει σε δεινή κατάσταση και βρίσκονται στο χαμηλότερο σημείο που έχουν βρεθεί ποτέ. Σας το είπα από χθες ότι είναι πολύ, πολύ μεγάλη σημασία σε αυτό. Είναι μετά το 1960, κατά την άποψή μου, το πιο σημαντικό επεισόδιο αυτό. Σύμφωνα με το Reuters, ο Πεσκόφ δήλωσε ότι δεν υπήρξε καμία επαφή υψηλού επίπεδου με την Ουάσιγκτον για το περιστατικό και ότι η Ρωσία δεν θα αρνηθεί ποτέ να συμμετάσχει σε επικοδομητικό διάλογο. Δηλαδή, πιο υψηλό επίπεδο από τους υπουργούς άμυνας, ποιος δηλαδή να μιλούσε? Ίσως ο υπουργός εξωτερικών με τον ομόλογό του. Νωρίτερα, σχολιάζοντας το περιστατικό με το μη επανδρωμένο αεροσκάφος, ο Βρετανός υπουργός άμυνας Μπεν Οάλλας κάλεσε τη Μόσχα να σεβαστεί τον διεθνή αέριο χώρο. Ακούστε τι είπε. Το κλειδί εδώ είναι όλα τα μέρη να σέβονται τον διεθνή αέριο χώρο και παρότεινε τους Ρώσους να το πράξουν, δήλωσε ο Ουάλλας στο Reuters στο περιθώριο της αμυντικής έκθεσης της Ιαπωνίας που διεξάγεται έξω από το Τόκιο. Το περιστατικό στο οποίο ενεπλάκησαν τα Σουχόι 27 τα ρωσικά με το MQ-9 είναι το πιο θερμό μεταξύ των δύο δυνάμεων μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία πριν από ένα χρόνο και απειλεί να βαθύνει τις εντάσεις μεταξύ Ουάσιγκτον και Μόσχας. Η Ρωσία από την πλευρά της λέει ότι είναι προβοκάτσια της, ενώ από την άλλη πλευρά λέει ότι αν συνεχίσετε θα απαντήσουμε αναλογικά, λέει ότι είναι προβοκάτσια. Ζητάει να σταματήσουν οι εχθρικές πτήσεις όπως είπαμε. Τώρα, σύμφωνα με το κρατικό ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων ΤΑΣ, ο Ανατόλη Αντόνοφ, πρέσβης των ΗΠΑ στην Ουάσιγκτον, κλήθηκε για εξηγήσεις και από το αμερικανικό IPEX και εκεί είπε ότι αυτό οφείλεται στην αμερικανική δραστηριότητα. Αναλυτικά ο Ρώσος αξιωματούχος ανέφερε: ανησυχούμε για την απαράδεκτη δραστηριότητα του Αμερικανικού στρατού σε άμεση γειτνίαση με τα σύνορά μας. Γνωρίζουμε καλά τον σκοπό για τον οποίο χρησιμοποιούνται αυτά τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη αναγνώρισης και κρούσης. Τι κάνουν χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από τη ΣΥΠΑ? Η απάντηση είναι προφανής. Συλλέγουν πληροφορίες, οι οποίες στη συνέχεια χρησιμοποιούνται από το καθεστώς του Κιέβου για να πλήξουν τις ένοπλες δυνάμεις και το έδαφος μας.
ας θέσουμε στον εαυτό μας ένα ρητορικό ερώτημα. Εάν για παράδειγμα ένα ρωσικό μη επανδρωμένο αεροσκάφος κρούσης εμφανιζόταν κοντά στη Νέα Υόρκη ή στο Σαν Φρανσίσκο, ποια θα ήταν η αντίδραση της πολεμικής αεροπορίας και του ναυτικού των ΗΠΑ? Είμαι βέβαιος ότι οι ενέργειες του Αμερικανικού στρατού θα είχαν ασυμβίβαστο χαρακτήρα, μη επιτρέποντας διάρρηξη του εναέριου ή θαλάσσιου χώρου του. Υποθέτουμε ότι οι ΗΠΑ θα απέχουν από περαιτέρω εικασίες στον χώρο των μέσων ενημέρωσης και θα σταματήσουν να πετούν κοντά στα ρωσικά σύνορα. Είχαμε και άλλες δηλώσεις, απλά να πούμε ότι ο Λίντσεϊ Γκράχαμ, ο οποίος είναι γερουσιαστής αλλά πρώην ανώτατος αξιωματικός της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ, πρότεινε την κατάρριψη ρωσικών μαχητικών που θα προσεγγίζουν αμερικανικά στο διεθνή αέριο χώρο. Η δήλωση αυτή του γερουσιαστή Λίντσεϊ Γκράχαμ προκάλεσε την έντονη αντίδραση του Ρώσου πρέσβη της ΗΠΑ του Ανατόλη Αντόνοφ, ο οποίος υποστήριξε ότι αν συμβεί κάτι τέτοιο τότε θα πρόκειται για μια ανοιχτή κήρυξη πολέμου. Μια εσκεμμένη επίθεση σε ρωσικό αεροσκάφος σε ουδέτερο εναέριο χώρο δεν είναι απλώς έγκλημα σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, αλλά μια ανοιχτή κήρυξη πολέμου κατά της μεγαλύτερης πυρηνικής δύναμης. Μια ένοπλη σύγκρουση μεταξύ Ρωσίας και ΗΠΑ θα ήταν ριζικά διαφορετική από τον πόλεμο δια αντιπροσώπων που διεξάγουν οι ΗΠΑ εναντίον μας στην Ουκρανία. Είναι διατεθειμένο το Καπιτόλιο να θέσει τους Αμερικανούς πολίτες και τη διεθνή κοινότητα σε κίνδυνο πυρηνικού πολέμου πλήρους κλίμακας? Δώστε μας μια απάντηση αξιότιμη γερουσιαστή, υπογράμμισε ο Αντόνοφ, ο οποίος υποστήριξε ότι η Ρωσία δεν θέλει σύγκρουση με μια πυρηνική δύναμη. Το αφήσαμε αυτό τελευταίο για να δούμε πού οδηγούνται τα πράγματα. Πρέπει, δεν λέμε ποια δύναμη, πρέπει να πάρουν μέτρα οι εμπλεκόμενοι, ούτως ώστε αυτή η ένταση να πούμε ότι είναι στο ανώτερο επίπεδο της και να αρχίσει να πέφτει. Τώρα ποιος θα πάρει, τι θα κάνει πίσω, αυτό δεν αφορά εμάς. Το θέμα είναι ότι φτάνουμε σε αυτό που είπε ο Γκρέαμ, λέει να τα ρίχνετε όσα μας προσεγγίζουν, τα ρωσικά αεροσκάφη, και ο άλλος λέει θα καταστρέψουμε τις ΗΠΑ και όλη την ανθρωπότητα. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα, έχει παγώσει η κατάσταση γενικώς μετά από την πτώση. Βλέπουμε ότι υπάρχει ένα κράτημα. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι στα μέτωπα της Ουκρανίας έχουμε κάποιες εξελίξεις. Υπάρχουν πληροφορίες που λένε ότι οι Ουκρανοί εκενώνουν την πόλη Μπαχμούτ. Τώρα συνέχεια μιλάμε με αυτή, για αυτό το θέμα έχει βαρεθεί ο κόσμος, αλλά εκεί είναι το ζήτημα, ότι έχει βαρεθεί, ότι έχει αρχίσει η εκένωση. Από την άλλη πλευρά είχαμε δήλωση από αξιωματούχο της περιοχής του Ντονέτσκ, που τον έχει τοποθετήσει η ρωσική κυβέρνηση, η Μόσχα, ο οποίος λέει ναι, υπάρχουν σκληρές μάχες, έχουν καταλάβει πάνω από το 50%, υπάρχουν δηλαδή μικρά εδαφικά κέρδη και μέσα στην πόλη των Ρώσων, αλλά διέψευσε ότι οι Ουκρανοί αποσύρουν τις δυνάμεις τους από το Μπαχμούτ. Ίσα-ίσα έχουμε δηλώσεις από την Ουκρανική πλευρά που λένε εμείς εδώ θα μείνουμε. Έχω μπει και σε 2-3 λογαριασμούς ουκρανικούς που είναι από το μέτωπο, που φαίνεται ότι είναι αποφασισμένοι να παραμείνουν, να πολεμούν στην περιοχή, και νομίζω ότι πρέπει να το πούμε ότι όντως δείχνουν τεράστια αυτοθυσία και μαχητικότητα οι ουκρανικές δυνάμεις. Οι συνθήκες είναι πραγματικά πολύ δυσμενείς για τους ίδιους, και να σημειώσουμε ότι την τακτική της περικύκλωσης που χρησιμοποιούν στον Μπαχμούτ, και δεν είναι απλά τακτική περικύκλωση, τους έχουν καταλάβει τη μισή πόλη, αλλά προσπαθούν να περικυκλώσουν από τα δυτικά για να μην μπορούν να υποστηρίξουν πλέον την πόλη με ουκρανικές δυνάμεις, να την ενισχύσουν. Ότι την ίδια τακτική χρησιμοποιούν και στην Αντβίιβκα, μια πόλη που είναι σχεδόν δίδυμη με το Ντονέτσκ, που είναι η πρωτεύουσα της περιφέρειας Ντονέτσκ,
και η οποία είναι πολύ καλά οχυρωμένη. Προσπαθούν λοιπόν εκεί, επειδή είναι πολύ καλά και αμυντικά οργανωμένοι εκεί οι Ουκρανοί σε αυτή την πόλη, προσπαθούν και εκεί να την αποκλείσουν. Άλλο τίποτα δεν υπάρχει στην περιοχή, δεν υπάρχουν σημαντικές εξελίξεις δηλαδή, για να πάμε στο επόμενο θέμα μας που είναι η επίσκεψη του Προέδρου της Συρίας στην Μόσχα. Ο Πρόεδρος της Συρίας επισκέφθηκε την Μόσχα και επισκέφθηκε τη Μόσχα συνοδευόμενος και από τον Υπουργό Άμυνας και από άλλους υπουργούς. Συναντήθηκε με τον Πούτιν. Εκεί, επειδή είναι στην ουσία διεθνώς αποκλεισμένος είναι ο Άσαντ και η Μόσχα είναι η πρωτεύουσα που τον δέχεται και νιώθει, και νομίζω η μοναδική επίσκεψη στο εξωτερικό που έκανε πρόσφατα ήταν, νομίζω ότι πήγε στο Ομάν, νομίζω, εκτός και αν έγινε το ανάποδο. Εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι ανταπέδωσε αυτή τη στήριξη που του δίνει η Μόσχα με δηλώσεις που ήταν στήριξης της επιχείρησης της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία. Εδώ λοιπόν, στη συνάντησή του με τον Βλαντιμίρ Πούτιν, ο Άσαντ είχε την ευκαιρία να επισημάνει ότι η θέση της Ρωσίας στα ζητήματα που τον αφορούν παρέμεινε αμετάβλητη παρά τη διεξαγωγή της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης. Δηλαδή, χρησιμοποίησε τη ρωσική φρασιολογία, ότι είπε ότι παρότι έχουν τον πόλεμο, συνεχίζουν να με στηρίζουν. Χρησιμοποιώντας τη ρωσική φρασιολογία σχετικά με την εισβολή στην Ουκρανία. Και φυσικά ανταπέδωσε, εκφράζοντας την υποστήριξή του στο δικαίωμα της Ρωσίας να υπερασπίζεται την εθνική της ασφάλεια. Συζήτησαν και άλλα θέματα. Αυτό το οποίο αφορά κυρίως τη Ρωσία, μεγάλη επιδίωξη της Ρωσίας, κεντρική επιδίωξη είναι, θα δείτε στο πρώτο τελευταίο θέμα μας, θέλει να φέρει μαζί την Ρωσία, Ιράν, Συρία, Τουρκία και κυρίως θέλει μία συνάντηση του Ερντογάν με τον Άσαντ για να μπορέσει η Ρωσία να πετάξει τους Αμερικανούς από τη Συρία. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα. Είναι το πρώτο τελευταίο θέμα μας, θα το θίξουμε εκεί. Να πούμε πάντως ότι ο Άσαντ έχει αρχίσει και δέχεται πιέσεις από τις αραβικές χώρες. Δημοσίευμα της Wall Street Journal αναφέρει ότι σε πολυμερείς συνομιλίες, των οποίων αρχικά ηγήθηκε η Ιορδανία, τα αραβικά κράτη προτείνουν στη Συρία βοήθεια ύψους αρκετών δισεκατομμυρίων για τη μεταπολεμική ανοικοδόμηση της χώρας και υπόσχονται να ασκήσουν την επιρροή τους στη ΣΥΠΑ και την Ευρωπαϊκή Ένωση για άρση των κυρώσεων κατά της Δαμασκού. Όμως οι όροι που θέτουν αφορούν τη συνεργασία του Άσαντ με τη Συριακή αντιπολίτευση, του ζητούν να τα βρει δηλαδή με τη λεγόμενη αντιπολίτευση, το φρενάρισμα της Ιρανικής παρουσίας στη Συρία, που είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Η Ρωσία φαίνεται, αλλά ίσως την μεγαλύτερη στήριξη στο πεδίο να την έχει δεχθεί ο Άσαντ από τους Ιρανούς, από τις πολιτοφυλακές των Ιρανών, οι οποίοι βοηθούν τον Άσαντ να ασκεί την κυριαρχία στην επικράτειά του σε πολλές περιοχές, όχι μόνο σε Σιήτες και σε Σουνίτες, περιοχές Σουνιτών. Επίσης του ζητούν την καταπολέμηση του παράνομου εμπορίου ναρκωτικών. Λέγεται, δεν το γνωρίζω, το έχω διαβάσει, ότι η Λατάκια, το λιμάνι της Λατάκιας είναι το βασική πύλη εισόδου των ναρκωτικών, και δεν μιλάω, αν αλλάξουμε τη λέξη, αυτών των ουσιών, οι οποίες δεν είναι ουσίες κυρίως χάπια, τα οποία και των πλουσίων οι ουσίες που μέσω της Λατάκιας διακινούνται στις πλούσιες χώρες του αραβικού κόσμου. Θέλουν επίσης την επιστροφή των Σύρων προσφύγων και την προστασία τους, να μην υποστούν δηλαδή την εκδίκηση του καθεστώτος. Το τελευταίο θα είναι εξαιρετικά δύσκολο για τον Άσαντ να το αποδεχθεί. Τώρα, γιατί είναι σημαντική η συμφωνία που υπέγραψε το Ιράν με τη Σαουδική Αραβία στην Κίνα?
διότι βάζει την Κίνα στην ουσία στον λεγόμενο Περσικό ή Αραβικό κόλπο. Προσέξτε, στη θάλασσα του Ομάν πραγματοποιούνται από χθες έως και την προσεχή Κυριακή κοινές ναυτικές ασκήσεις της Ρωσίας, της Κίνας και του Ιράν, όπως είχε συμβεί το 2019 και το 2022, με σενάριο που περιλαμβάνει βολές πυροβολικού και επιχείρηση ανακατάληψης πλοίων που έχουν καταληφθεί από διάφορους. Ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ, Τζον Κίρμπι, επιχείρησε να υποβαθμίσει τη σημασία του γεγονότος, λέγοντας ότι όλα τα έθνη πραγματοποιούν ασκήσεις, αλλά πάντως η Ουάσιγκτον παρακολουθεί προσεκτικά τη συγκεκριμένη άσκηση. Το μήνυμα πάντως που στέλνουν και οι τρεις συμμετέχουσες χώρες δεν είναι αμεληταίο: Ρωσία, Κίνα, Ιράν. Η Ισλαμική Δημοκρατία του Ιράν υποστηρίζει με την κίνηση αυτή τη διαδικασία εισδοχής στον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης. Δηλαδή συνεργάζεται με τις δύο μεγαλύτερες δυνάμεις του οργανισμού και θέλει να μπει, είναι νομίζω παρατηρητής. Η Ρωσία προβάλλει τη μη απομόνωσή της με τη συμμετοχή της σε αυτή την άσκηση, παρά τις εις βάρος τις δυτικές κυρώσεις. Αμφότερες αποδεικνύουν ότι η σύμπραξή τους, που αποτυπώθηκε με την αποστολή ιρανικών drones για το μέτωπο της Ουκρανίας, δεν είναι ευκαιριακή, άρα και στο πεδίο είμαστε μαζί. Η δε Κίνα, από την πλευρά της, προσπαθεί να αποσύσει την εντύπωση ότι οι διπλωματικές πρωτοβουλίες που έχει λάβει στη Μέση Ανατολή, όπως για παράδειγμα η συμφωνία μεταξύ Ιράν και Σαουδικής Αραβίας, στο βαθμό έχουν σαφή όρια, στο βαθμό που η λαϊκή δημοκρατία δεν έχει το στρατιωτικό αποτύπωμα και ναυτικές δυνάμεις που θα της επέτρεπε να εγγυηθεί την ασφάλεια της περιοχής. Πάντως δίνει το παρόν. Αυτά τα έχουμε πει, ότι η Κίνα έχει άλλη στρατηγική. Η στρατηγική της δεν είναι η επιβολή, η άσκηση επιρροής δια των όπλων. Η επιρροή της είναι δια του εμπορίου και δια της ανάληψης μεγάλων έργων υποδομής. Τα χρηματοδοτεί η ίδια με δάνεια σε φτωχές χώρες και όταν δεν μπορούν να τα αποπληρώσουν παίρνει την κυριότητά τους και έτσι ελέγχει τις χώρες. Αυτή είναι η στρατηγική της. Να πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα, που είναι, προσέξτε, οι Ηνωμένες Πολιτείες, το έχουμε ξαναπεί εδώ, ότι το TikTok, αυτή η εφαρμογή που βλέπω ότι και οι νεαροί και στο χωριό μου όταν πάω, όλα τα παιδιά με αυτό παίζουν. Δηλαδή έχει ξεπεράσει άλλες εφαρμογές που είναι στα κινητά και φαίνεται ότι αυτό προκαλεί ανησυχία στις ΗΠΑ, όχι μόνο για λόγους εθνικής ασφάλειας, αλλά γιατί η Κίνα μέσω αυτής της εφαρμογής ασκεί στην ουσία ενός είδους επιρροή σε μεγάλα τμήματα της παγκόσμιας κοινωνίας. Φυσικά έχει πρόσβαση και στα δεδομένα των χρηστών. Μιλώ για εκατομμύρια χρήστες. Στις ΗΠΑ έχει 100 εκατομμύρια χρήστες στο TikTok. Και φυσικά υπάρχουν και θέματα ότι όταν οι χρήστες είναι υπάλληλοι των κρατών αξιωματούχοι, τότε παίρνει από εκεί δεδομένα τα οποία μπορεί να είναι και ευαίσθητα, έτσι. Τα έχουμε πει ότι και η Ελλάδα πρέπει να πάρει τέτοια μέτρα. Εν πάση περιπτώσει, οι ΗΠΑ από τον Ντόναλντ Τραμπ ακόμα ζητούσαν από την εταιρεία τη μητέρα στην Κίνα να πουλήσει τις μετοχές της σε Αμερικανούς προφανώς, ιδάλλως θα την απέκλαιναν από την Αμερικανική αγορά, ίσως να είναι και η μεγαλύτερη και πιο ενδιαφέρουσα. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε εξελίξεις τώρα σε αυτό το θέμα. Επανήλθαν οι πιέσεις και μάλιστα είναι ασφικτικές. Η Κίνα κάλεσε σήμερα τις ΗΠΑ να σταματήσουν τις αδικαιολόγητες επιθέσεις εναντίον της εφαρμογής TikTok, έπειτα από το αίτημα της Αμερικανικής κυβέρνησης προς την κινεζική μετρική εταιρεία να πουλήσει όλες τις μετοχές της εφαρμογής, προειδοποιώντας ότι σε διαφορετική περίπτωση αυτή θα απαγορευτεί στο αμερικανικό έδαφος για λόγους εθνικής ασφάλειας. Σύμφωνα με τη Wall Street Journal και άλλες αμερικανικές εφημερίδες, ο Λευκός Οίκος έθεσε ένα τελεσίγραφο. Αν το TikTok παραμείνει στην ιδιοκτησία της κινεζικής ByteDance, θα απαγορευτεί στη ΣΥΠΑ. Ξεκάθαρα. Πρόκειται για την πιο δραματική εξέλιξη σε μια σειρά μέτρων που έχουν λάβει τον τελευταίο καιρό Αμερικανοί αξιωματούχοι και βουλευτές
οι οποίοι ανησυχούν ότι το TikTok θα δώσει στοιχεία για τους Αμερικανούς χρήστες της εφαρμογής στην κινέζικη κυβέρνηση. Η εφαρμογή έχει περισσότερους από 100 εκατομμύρια χρήστες στη ΣΥΠΑ. Είναι επίσης και η πρώτη φορά που επί προεδρίας Τζο Μπάιντεν το TikTok απειλείται με αποκλεισμό από τη ΣΥΠΑ. Ο πρώην πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ το 2020 προσπάθησε να σταματήσει την εφαρμογή, αλλά δεν πέρασε αυτή η απόπειρα από τα αμερικανικά δικαστήρια. Ο Μπρους Ομπεργουέτερ, εκπρόσωπος του TikTok στη ΣΥΠΑ, δήλωσε ότι η εταιρεία πρόσφατα ενημερώθηκε από την Επιτροπή Ξένων Επενδύσεων στη ΣΥΠΑ ότι οι Κινέζοι ιδιοκτήτες της εφαρμογής πρέπει να πωλήσουν τις μετοχές τους. Σε διαφορετική περίπτωση, το TikTok ενδέχεται να απαγορευτεί στη ΣΥΠΑ. Η Ουάσιγκτον μέχρι στιγμής δεν έχει παρουσιάσει αποδείξεις ότι το TikTok απειλεί την εθνική ασφάλεια των ΗΠΑ, αντέδρασε ο Wang Wenbin, εκπρόσωπος του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών. Οι ΗΠΑ θα πρέπει να σταματήσουν να διαδίδουν ψευδείς πληροφορίες για θέματα ασφάλειας δεδομένων, να σταματήσουν τις αδικαιολόγητες επιθέσεις εναντίον του TikTok και να προσφέρουν ένα εμπορικό περιβάλλον ανοιχτό, δίκαιο, αμερόληπτο και χωρίς διακρίσεις σε ξένες εταιρείες, πρόσθεσε ο ίδιος. Ο Λευκός Οίκος έχει ήδη απαγορεύσει στους εργαζομένους σε ομοσπονδιακές υπηρεσίες να έχουν την εφαρμογή αυτή στα κινητά τους τηλέφωνα. Το ίδιο έχει κάνει και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η κυβέρνηση του Καναδά για τους δικούς της υπαλλήλους. Η ανταπόκριση είναι από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Απλά να πούμε ότι η πασίγνωστη εφαρμογή συγκεντρώνει δεδομένα χρηστών σε ποσότητα ανάλογη με εφαρμογές όπως το Instagram και το Twitter. Το τελευταίο χρονικό διάστημα έχουν πυκνώσει οι ανησυχίες αξιωματούχων ότι η κυβέρνηση η κινέζικη θα μπορούσε να αποκτήσει πρόσβαση σε αυτά τα δεδομένα. Να πούμε δηλαδή ότι την ίδια δουλειά κάνει και το Instagram και το Twitter. Απλά επειδή είναι σε αμερικανική πλευρά, είναι υπό τον έλεγχο των αμερικανικών υπηρεσιών, όταν είναι στην Κίνα δεν μπορούν να ελέγξουν και λένε θα σας το απαγορεύσουμε και πιέζουν να πουλήσουν τις μετοχές. Αυτό τώρα δεν είναι και πολύ υπέρ της ελεύθερης λειτουργίας της αγοράς, αλλά εντάξει, όταν μπαίνουν τα εθνικά συμφέροντα είπαμε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Επόμενο θέμα είναι ο Άσαντ. Είπαμε το πρώτο τελευταίο θέμα είναι σημαντικό. Έκασα και έκανα μία δουλειά και έγραψα κάποια πράγματα. Νομίζω ότι είναι χρήσιμα να τα δούμε. Πιέζεται ο Άσαντ, για λόγους που θα το δούμε στο πρώτο τελευταίο θέμα, να συναντηθεί με τον Ερντογάν. Πιέζεται από τους Ρώσους. Οι Ρώσοι το κάνουν για το δικό τους. Έχουν τα δικά τους συμφέροντα. Λοιπόν, είμαι έτοιμος να δω τον Ερντογάν υπό τον όρο ότι αυτός θα αποσύρει τα στρατεύματά του από τη Βόρεια Συρία. Είπε ο Άσαντ σε συνέντευξη σε ρωσικό μέσο πριν πάει στη Μόσχα. Λοιπόν, είπαμε ότι από το 2011 είναι σε εξέλιξη μια επιχείρηση ανατροπής του Άσαντ και στην ουσία αυτή η διαδικασία έχει οδηγήσει στην καταστροφή τη χώρα. Λέει όμως ο Άσαντ, μια συνάντηση με τον Ερντογάν θα ήταν δυνατή όταν η Τουρκία θα είναι έτοιμη με ξεκάθαρο τρόπο και χωρίς δισταγμούς για την πλήρη αποχώρηση των στρατιωτών της από το Συριακό έδαφος, δήλωσε ο Άσαντ στο ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων RIA Novosti, σύμφωνα με ρωσική μετάφραση των δηλώσεών του. Η Άγκυρα θα πρέπει επίσης να σταματήσει. Προσέξτε εδώ, διότι κατηγορεί τους πάντες η Τουρκία ότι υποστηρίζουν τρομοκρατικές οργανώσεις που η ίδια έχει ορίσει. Προσέξτε εδώ τώρα. Θα πρέπει επίσης να σταματήσει άγκαιρα κάθε υποστήριξη στην τρομοκρατία, αναφερόμενος ο Άσαντ στην υποστήριξη που παρέχει η Τουρκία σε ανταρτικές οργανώσεις, οι οποίες αντιτίθενται στο καθεστώς Δαμασκού. Δεν είναι έτσι. Σε οργανώσεις οι οποίες είναι αναγνωρισμένες από τον ΟΗΕ και από τις ΗΠΑ ότι είναι τρομοκρατικές, όπως η Αλνούστρα. Έτσι. Είναι η μόνη περίπτωση κατά την οποία θα μπορούσε να λάβει η χώρα μια συνάντηση με τον Ερντογάν, επέμεινε ο Άσαντ. Σε τι θα χρησιμεύει μια τέτοια συνάντηση και γιατί να οργανωθεί αν δεν οδηγήσει σε εταιρική κατάληξη του πολέμου στη Συρία, συνέχισε. Ο Ερντογάν και ο Άσαντ ανέβηκαν στην εξουσία μαζί το 2000. Θυμάμαι ότι
ο Ερντογάν ήταν όλο αγκαλιές και φιλιά με τον Άσαντ, τον καλούσε είτε στην Κωνσταντινούπολη είτε στην Αλικαρνασσό οικογενειακά. Και μάλιστα του έδινε και συμβουλές πώς να αναθρέψει τις κόρες του, επειδή ο Άσαντ είναι Αλαουίτης και υποτίθεται ο Ερντογάν ως κανονικός Σουνίτης ξέρει πιο πολλά και έκανε τέτοια κόλπα ο Ερντογάν, μέχρι που τον έβαλαν οι δυτικοί στο κόλπο να τον ανατρέψει. Και έτσι τα μέλια και τα φιλιά και οι αγκαλές έγιναν σφαίρες, όπλα και μία επιχείρηση ανατροπής του Άσαντ από την εξουσία. Λοιπόν, έχει κάνει, είπαμε, 3 εισβολές, θα τις δούμε στο τέλος. Να πούμε ότι στα τέλη Δεκεμβρίου συναντήθηκαν στη Μόσχα οι Υπουργοί Άμυνας της Τουρκίας και της Συρίας για πρώτη φορά μετά το 2011 ως προάγγελος αυτών που θα ακολουθήσουν με βάση το σχέδιο της Μόσχας. Θα τα δούμε παρακάτω αυτά. Πάμε σε μια άλλη έκπληξη σας έχω. Δηλαδή όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής που είναι η μέκα της ελεύθερης λειτουργίας των αγορών ζητούν από μια άλλη χώρα να αγοράσει τις μετοχές ενώ θα την κλείσουν, που έρχεται σε αντίθεση με το ότι είναι η μέκα της ελεύθερης αγοράς. Τώρα ερχόμαστε να δούμε και κάτι άλλο, για να κατανοήσουμε ότι πρέπει να βγάλουμε από το μυαλό μας τις ιδεολειψίες. Τα κράτη λειτουργούν πάντα με βάση το εθνικό συμφέρον. Ό,τι επιβάλλει το εθνικό συμφέρον, αυτό είναι σωστό. Τι να κάνουμε, έτσι είναι. Θυμάστε λοιπόν τι έγινε προχθές στην Τυφλίδα της Γεωργίας. Ξεσηκώθηκε ο κόσμος εναντίον ενός νομοσχεδίου που χαρακτήριζε ως ξένους πράκτορες τα μέλη μη κυβερνητικών οργανώσεων, των οποίων ο προϋπολογισμός πάνω από το 20% του προϋπολογισμού προέρχεται από το εξωτερικό. Δηλαδή όταν υπερβαίνει το 20% χαρακτηρίζεται πράκτορας ξένης χώρας. Τέτοια πράγματα υπάρχουν και στις ΗΠΑ, έτσι, νόμος. Προσέξτε τώρα τι γίνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ δεν το πίστευα, δεν πίστευα τώρα, αφού είχαμε στοχοποιήσει την κυβέρνηση της Τυφλίδας και λέγαμε κοίταξε αυτή, τους έχει επιβάλει η Ρωσία να κάνουν ένα νόμο κτλ. Και καλά έκανε ο κόσμος και διαμαρτυρήθηκε. Προσέξτε τι γίνεται στις Βρυξέλλες τώρα. Μία έρευνα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής που κυκλοφορεί πρόσφατα στους διαδρόμους των Βρυξελών έχει τρομάξει τις μη κυβερνητικές οργανώσεις ότι σύντομα θα πρέπει να αναφέρουν τα εισοδήματά τους από ξένους παράγοντες. Τελικά είναι μεταδοτικό, μου φαίνεται. Λοιπόν, 3 πηγές αναφέρουν στην Ευρωπαϊκή Εφημερίδα Πολίτικο ότι η Επίτροπος Αξιών και Διαφάνειας Βέρα Γιουρόβα ετοιμάζει δεσμευτικούς κανόνες εκ μέρους της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Στην έρευνα, την οποία είδε το συντακτικό προσωπικό των μέσων ενημέρωσης και πραγματοποιήθηκε από τρίτο μέρος για λογαριασμό της Επιτροπής, ζητήθηκε από τους ερωτηθέντες να υποδείξουν εάν λαμβάνουν χρηματοδότηση από χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η ερώτηση έχει ανησυχήσει ορισμένους ότι πράγματι μπαίνουν σε μια μελλοντική λίστα απαντώντας σε μια έρευνα που έχει απλώς σκοπό να ενημερώσει το έργο της Επιτροπής σχετικά με το νομοσχέδιο που έρχεται. Φαίνεται ότι το Qatar Gate και η περιπέτεια της Καηλή έχει δημιουργήσει κινητικότητα για αυτό το θέμα στις Βρυξέλλες. Όλα αυτά ωστόσο έρχονται εν μέσω μαζικών διαμαρτυριών από την υποστηριζόμενη από τη ΣΥΠΑ και την Ευρωπαϊκή Ένωση αντιπολίτευση στη Γεωργία, η οποία βγήκε στους δρόμους και τις πλατείες για να αντιταχθεί σε έναν σχεδόν ίδιο νόμο. Αυτό το ζήτημα της χρηματοδότησης σόκαρε πολύ κόσμο, λέει ο Νίκ Αϊόζα, επικεφαλής πολιτικής και υπεράσπισης της Transparency International, ο οποίος κατέθεσε ότι συμμετείχε σε προφορικό ερωτηματολόγιο με τον τρίτο που διεξάγει την έρευνα. Το ρώτησαν δηλαδή, από πού παίρνεις λεφτά? Την Transparency International. Αρχίζουν και το ψάχνουν δηλαδή. Οι κατευθυντήριες ερωτήσεις υποδηλώνουν ότι αξιολογούν εάν η διεθνής διαφάνεια αποτελεί απειλή για τη δημοκρατία. Ορισμένες ΜΚΟ έχουν εκφράσει την ανησυχία τους ότι εάν η Ευρώπη προχωρήσει με τη δική της εκδοχή του νόμου για την εγγραφή ξένων πρακτόρων των ΗΠΑ, άρα έχουν και οι ΗΠΑ τέτοιο νόμο, απλά εκεί αυτός ο νόμος είναι καλός, ενώ στην Ουκρανία είναι καλός. Τι δεν καταλαβαίνετε? Στην Ουκρανία είναι κακός. Στις ΗΠΑ καλός, στις Βρυξέλλες καλός, στην Ουκρανία κακός, στην Γεωργία. Λοιπόν, να το ξαναπούμε. Ορισμένες ΜΚΟ έχουν εκφράσει την ανησυχία τους
ότι εάν η Ευρώπη προχωρήσει με τη δική της εκδοχή του νόμου για την εγγραφή ξένων πρακτόρων των ΗΠΑ, θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί από ηγέτες όπως ο Ούγγρος Πρωθυπουργός Βίκτορ Ορμπάν για να πιέσουν δυνάμεις υπέρ της δημοκρατίας στη χώρα τους. Τι μας λέει λοιπόν? Λένε ότι αν μας το επιβάλλεται αυτό σε εμάς, θα το πάρει αυτό το νόμο ο Όρμπαν, θα περιορίσει και τη δράση των μη κυβερνητικών οργανώσεων που τα παίρνουν απ' έξω, αλλά είναι καλές, γιατί στρέφονται εναντίον του Όρμπαν που δεν τον θέλετε εσείς. Αυτό είναι, δεν έχουμε πολιτική αρχών, έχουμε πολιτική συμφερόντων. Αυτά πρέπει να κατανοήσουμε πώς λειτουργεί και πώς κινείται ο κόσμος. Δεν λέω ότι χαίρομαι με αυτό, προς Θεού, αλλά να καταλάβουμε ποιος είναι ο κόσμος. Εκπρόσωπος της Γιουρόβα δεν απάντησε αμέσως σε αίτημα για να σχολιάσει το θέμα. Το γραφείο της είναι αρμόδιο για την ανάπτυξη ενός πακέτου προστασίας της δημοκρατίας που διαφημίζει η πρόεδρος της Επιτροπής Ursula von der Leyen στην ομιλία της για την κατάσταση της Ένωσης, η οποία στοχεύει στην προστασία των βασικών θεσμών από την αθέμητη επιρροή ξένων παραγόντων. Εδώ η επιρροή ξένων παραγόντων είναι αθέμητη. Σε άλλες χώρες είναι θεμητή. Ο νόμος αναμένεται να οριστικοποιηθεί μέχρι τα τέλη του Μαΐου. Είναι περίεργο που κάνουμε αυτή τη συζήτηση, γιατί αυτό συμβαίνει στη Γεωργία, σημειώνει εκπρόσωπος της Διεθνούς Διαφάνειας. Ναι, αλλά η Διεθνής Διαφάνεια δεν υποστήριξε. Πάμε. Το επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι μία συνέντευξη που έδωσε ο Τζον Μπόλτον στο πρακτορείο ειδήσεων Ρουντάου. Το Ρουντάου είναι πρακτορείο ειδήσεων που έχει την έδρα του στην αυτόνομη διοίκηση του Κουρδιστάν στο βόρειο Ιράκ, στην πρωτεύουσα Αρμπίλ, αλλά θεωρείται ένα αξιόλογο και αξιόπιστο μέσο μαζικής ενημέρωσης, δηλαδή ό,τι είναι το Al Jazeera για τον αραβικό κόσμο, για το Κατάρ, είναι το Ρουντάου για τους Κούρδους. Φυσικά εκφράζει πιο πολύ το κόμμα του Μπαρζανί, αλλά θα έλεγα ότι έχει και εθνικό χαρακτήρα, σε ένα βαθμό είναι αποδεκτό και από άλλους Κούρδους, όχι από τους κομματικούς, αλλά και από άλλους Κούρδους. Το Ρουντάου, λοιπόν, ο εκπρόσωπος του Ρουντάου στην Αμερική πήρε συνέντευξη από τον Τζον Μπόλτον. Ποιος είναι ο Τζον Μπόλτον? Είναι πρώην, αν θυμάμαι καλά, πρέσβης των ΗΠΑ στον ΟΗΕ, τεράστια θέση, και σύμβουλος εθνικής ασφάλειας του Τραμπ στο Λευκό Οίκο, ο οποίος παραιτήθη όταν ο Τραμπ έδωσε την άδεια στους Τούρκους να εισβάλλουν στη Συρία, στην Κύρεσπη Σερεκάνιε, και χαρακτήρισε μεγάλη προδοσία αυτή την στάση των ΗΠΑ, ότι πρόδωσαν τους συμμάχους τους Κούρδους που πολεμούν μαζί εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Εδώ λοιπόν λέει διάφορα ο Μπόλτον, μάλιστα λέει ότι σκέφτεται να είναι και υποψήφιος πρόεδρος κόντρα στον Τραμπ, ρεπουμπλικάνος είναι όπως είπαμε, και τι είπε? Είμαι από τους μόνους από αυτούς που στήριξαν το δημοψήφισμα ανεξαρτησίας που έγινε στην αυτόνομη διοίκηση του Κουρδιστάν το 2017, το οποίο θεωρήθηκε ότι ήταν πρόωρο και δεν ήταν καλά σχεδιασμένο, και γι' αυτό η αυτόνομη διοίκηση του Κουρδιστάν έχασε πολλά από εκείνο το δημοψήφισμα. Λέει λοιπόν, εγώ είμαι υπέρ της δημιουργίας ενός ανεξάρτητου κουρδικού κράτους και ότι αυτό εξυπηρετεί τα συμφέροντα των ΗΠΑ. Όμως το 99% των διπλωματών στο State Department είναι αντίθετο με αυτό. Νομίζω ότι αυτή η δήλωση έχει ιδιαίτερη σημασία όταν την κάνει ο πρώην σύμβουλος εθνικής ασφάλειας των ΗΠΑ. Μάλλον θα πρέπει να το φέρουμε εδώ στην Ελλάδα να μας πει την άποψή του, για να την ακούσουν και ορισμένοι εδώ, γιατί και εδώ μάλλον συμπλέον οι εδώ διπλωμάτες με τους διπλωμάτες του State Department που έχουν άλλους στόχους φυσικά αυτοί. Λοιπόν, αυτό ήθελα να το αναφέρουμε έτσι για να το γνωρίζουμε, ότι υπάρχουν και τέτοιες απόψεις στην ΗΠΑ και μάλιστα σε ανώτατα επίπεδα. Πάμε τώρα στα δυσάρεστα. Ο Καλίν βρίσκεται στις ΗΠΑ και εκεί, ξέρετε, τον είχαν χαρακτηρίσει ως πράκτορα των ΗΠΑ, είχε μάλιστα και έναν κωδικό, δούλευε εκεί σε ένα κέντρο
στρατηγικών αναλύσεων, αλλά ο τρόπος με τον οποίο επικοινωνούσε το κέντρο στρατηγικών αναλύσεων με αυτόν, τον είχε για πηγή δηλαδή, είχε κωδικό όπως χρησιμοποιούν οι μυστικές υπηρεσίες και τα έπαιρνε και από εκεί. Τον χαρακτήρισαν πράκτορα λοιπόν των ΗΠΑ, κορυφαίος σύμβουλος του Ερντογάν, και τώρα φαίνεται ανέλαβε το ρόλο του. Πήγε στην Αμερική για να κάνει τι, να ξαναστήσει τις γέφυρες με την Αμερική και ίσως να τις κόψει κατά κάποιο τρόπο με τη Ρωσία. Θα δούμε, έτσι. Το εκρεμές της Τουρκίας. Βιβλίο που έγραψα το 2018. Η πολιτική της Τουρκίας μεταξύ της Μόσχας και της Ουάσιγκτον. Και κάθε φορά που πηγαίνω έρχεται, αρπάζει και κάτι, παίρνει και κάτι. Προσέξτε. Τι μας λέει ο κύριος λοιπόν εκεί. Καλά, είναι απίστευτα πράγματα πραγματικά. Οι περισσότερες πληροφορίες είναι από τη Γενική Γραμματεία Τύπου της Κυπριακής Κυβέρνησης, έτσι. Όπως τις μεταδίδει ο Ανδρέας Πιμπίσης από το Φιλελεύθερο. Χωρίς την εμπλοκή της Τουρκίας, καμία από τις εφικτές λύσεις για μεταφορά φυσικού αερίου από εναλλακτικές πηγές ενέργειας δεν θα μπορέσει να υλοποιηθεί. Είναι το μήνυμα που στέλνει η Άγκυρα τόσο προς την Ευρώπη όσο και προς τις ΗΠΑ. Ο Ιμπραήμ Καλίν κατέγραψε 2 εναλλακτικές πηγές ενέργειας, μία από το Αζερμπαϊτζάν, η δεύτερη από την Ανατολική Μεσόγειο, λέγοντας ότι η αγωγή για τη μεταφορά φυσικού αερίου προς την Ευρωπαϊκή Ένωση για να υλοποιηθεί πρέπει να περάσουν οι αγωγοί μέσω Τουρκίας. Μόνο μέσω Τουρκίας. Αυτά λοιπόν τα έκανε με μέλη του Κογκρέσου και είπε όσον αφορά το Αζερβαϊτζάν μπορούμε να αυξήσουμε τη χωρητικότητα που πηγαίνει στην Ευρώπη. Όσον αφορά την Ανατολική Μεσόγειο είπε εδώ για πολιτικούς λόγους σχεδιάστηκε η παράκαμψη της Τουρκίας και η μετακίνηση στην Ελλάδα μέσω της Κύπρου και από εκεί η μεταφορά Κύπρος, Ελλάδα, Ευρώπη, ο East Med αγωγός. Ωστόσο αυτό απορρίφθηκε αφού θα ήταν πολύ ακριβό. Ποιος το απέρριψε? Η κυρία Νούλαντ το έκαψε και ο Χοκστάιν. Δεν υπάρχει τρίτη εναλλακτική λύση. Και στις 2 υπόλοιπες εναλλακτικές λύσεις η Τουρκία είναι μέσα. Καμία από αυτές τις διαδικασίες δεν θα λειτουργούσε χωρίς την Τουρκία. Λέει δεν μπορείτε να πάτε αλλού, σε εμάς θα έρθείτε. Την Τρίτη ο Καλίν συναντήθηκε με τον Σύμβουλο για θέματα εθνικής ασφάλειας Τζέικ Σάλιβαν και την Υφυπουργό Εξωτερικών αρμόδια για πολιτικές υποθέσεις την κυρία Βικτόρια Νούλαντ που ακύρωσε τον EastMed. Στη συνάντηση έγινε αξιολόγηση των διμερών πολιτικών και οικονομικών σχέσεων των 2 χωρών, της κατάστασης που επικρατεί στην Τουρκία μετά τους σεισμούς, τη συνεργασία των 2 χωρών στον τομέα της αμυντικής βιομηχανίας, εδώ φοβάμαι για τα F-35, της ενεργειακής ασφάλειας, και εδώ φοβάμαι για τον EastMed, του αγώνα για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας, εδώ πρέπει να φοβούνται οι Κούρδοι, της διαδικασίας ένταξης της Σουηδίας και της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ, εδώ να φοβούνται οι Σουηδοί, του πολέμου Ρωσίας-Ουκρανίας, του Νότιου Καυκάσου, εδώ είναι η Γεωργία και η Αρμενία, να φοβούνται οι Αρμένοι, και της διαδικασίας συνομιλιών μεταξύ Αζερβαϊτζάν-Αρμενίας. Στη διάρκεια των συναντήσεων εκφράστηκε ικανοποίηση για την υποστήριξη και την αλληλεγγύη των ΗΠΑ και της διεθνούς κοινότητας στην Τουρκία για τους σεισμούς. Στην συνάντηση τονίστηκε η στρατηγική διάσταση των σχέσεων Τουρκίας-ΗΠΑ και υπογραμμίστηκε η ανάγκη για διατήρηση της συνεργασίας των 2 συμμαχικών χωρών σε παγκόσμια και περιφερειακά ζητήματα στη βάση του αμοιβαίου σεβασμού και ενδιαφέροντος. Τονίστηκε επίσης η ανάγκη για να ληφθούν βήματα έτσι ώστε να επιτευχθεί ο στόχος να φτάσουν οι εμπορικές συναλλαγές των 2 χωρών τα 100 δις. 100 δισεκατομμύρια δολάρια. Όταν το σύνολο των εξαγωγών της Ελλάδας δεν ξέρω αν είναι 50. Η Τουρκία θέλει να κάνει 100 δις, τα μισά δηλαδή, μόνο με την Αμερική. Επίσης είπε ότι για τη Σουηδία και τη Φινλανδία θα βάλουμε πρώτα τη μία και όχι την άλλη. Και είπε ο Καλίν, η Τουρκία θα συνεχίσει να μάχεται αποφασιστικά εναντίον όλων των τρομοκρατικών οργανώσεων σε εισαγωγικά, συμπεριλαμβανομένων των PKK, PYD, YPG, που είναι οι σύμμαχοι των ΗΠΑ στη Συρία, η Τουρκία τους ονομάζει τρομοκράτες, τον ISIS, με τον οποίο η Τουρκία είναι σύμμαχη, και των Γκιουλενιστών, ο ηγέτης των οποίων διαμένει με άδεια παραμονή στη ΣΥΠΑ. Αναφερόμενος στις αμερικανοτουρκικές σχέσεις είπε, όποιες και αν είναι οι διαφορές μας με τη ΣΥΠΑ, νομίζω ότι μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε.
νομίζω ότι μπορούμε να ξεπεράσουμε με πολύ πολιτισμένο τρόπο αυτές τις διαφορές, ακόμη και αν είναι έντονες διαφωνίες, και να προστατεύσουμε τα συμφέροντα και των δύο πλευρών. Λοιπόν, έγινε και ένα φόρουμ, το επιχειρηματικό φόρουμ Τουρκίας-ΗΠΑ, στην Ουάσιγκτον, και ο Καλίν είπε ότι η Τουρκία και η ΗΠΑ έχουν ανάγκη από έναν ευρύ γεωπολιτικό στρατηγικό διάλογο. Όλα αυτά, καλά, ξέρετε, δεν υπάρχει ντροπή στις διεθνείς σχέσεις, ενώ ετοιμάζονται να κάνουν, έχουν 2 αγωγούς με την Ρωσία, 2 αγωγούς φυσικό αέριο, όταν όλη η Ευρώπη είναι αποκλεισμένη. Έχουν πυρηνικό εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας που ανήκει 100% στη Ρωσία, στη Ρosatom. Τώρα τι λέει? Σε εμάς θα έρθετε πουλάκια, μου λέει, στους Αμερικάνους, θα φέρετε τους αγωγούς όλους και από το Αζερβαϊτζάν και από την Ανατολική Μεσόγειο σε εμάς, και εμείς θα τα στέλνουμε στην Ευρώπη. Συγγνώμη, εάν μετά από αυτά οι Αμερικανοί πάνε ξανά με τους Τούρκους, θα συμβεί αυτό που είπα στη χθεσινή μου εκπομπή, ότι ο κόσμος διοικείται από πολιτικά ανόητους. Έτσι. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, το επόμενο είναι η διαφαινόμενη στροφή της Τουρκίας. Δηλαδή είναι η ταλάντωση που έπαμε του εκκρεμού της Τουρκίας από τη Μόσχα στην Ουάσιγκτον, από την Ουάσιγκτον στη Μόσχα. Αυτό γίνεται. Τώρα είμαστε από τη Μόσχα στην Ουάσιγκτον. Να δούμε όμως λίγο το ιστορικό. Έκασα και το κατέγραψα για να μην μπερδευόμαστε, γιατί εδώ δεν μπορούμε να βρούμε τις ημερομηνίες τις σωστές. Δεν μπορώ να τα θυμάμαι όλα. Αν και αρκετά θυμάμαι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Είναι γνωστή η πρόθεση της Ρωσίας να φέρει σε ένα τραπέζι τον πρόεδρο της Συρίας, Μπασάρ Άσαντ, και τον Τούρκο ομόλογό του, Ταΐπ Ερντογάν. Ο Ερντογάν μέσω αυτής της διαδικασίας θέλει να εξαλείψει κάθε ενδεχόμενο συνταγματικής αναγνώρισης και να ακυρώσει το de facto αυτόνομο κράτος της βορειοανατολικής Συρίας, όπου κυρίαρχο ρόλο παίζουν οι Κούρδοι του PYD-YPG, με την υλικοτεχνική και στρατιωτική υποστήριξη των ΗΠΑ. Η υποστήριξη αυτή παρέχεται από την Ουάσιγκτον για να εξουδετερωθεί η απειλή του ISIS, που συνεχίζει να υφίσταται. Ο Τούρκος πρόεδρος και το βαθύ κράτος της Τουρκίας δεν θέλουν ένα δεύτερο αυτόνομο κουρδικό κράτος στην περιοχή, μετά από αυτό του Βορείου Ιράκ, που λειτουργεί από το 1993-94, γιατί μια τέτοια εξέλιξη θεωρούν ότι θα θέσει σε κίνδυνο όχι μόνο την εδαφική ακεραιότητα, αλλά και την ίδια την επιβίωση της Τουρκίας με το μοντέλο που λειτουργεί αυτή από το 1923 και εντεύθεν. Ο πρόεδρος της Ρωσίας Βλαντιμίρ Πούτιν επιδιώκει τη συνεργασία Ασάντ-Ερντογάν, γιατί με αυτόν τον τρόπο φιλοδοξεί να πετύχει 2 στόχους. Πρώτον, να διαταράξει ακόμα περισσότερο τις σχέσεις ΗΠΑ-Τουρκίας, αφού για την Ουάσιγκτον είναι κόκκινο πανί όχι μόνο ο Άσαντ, αλλά και εκείνοι που τον νομιμοποιούν μέσω συνομιλιών. Δεύτερον, να συμπράξει με την Τουρκία στη βορειοανατολική Συρία, με την άδεια και από κοινού με τον Άσαντ, για να εκδιωχθούν οι Αμερικανοί από την περιοχή. Δηλαδή να στρέψουν τους Τούρκους εναντίον των Αμερικανών. Ο Μπασάρ Άσαντ αντιδρά, δηλώνοντας ότι για να συναντηθεί με τον Ερντογάν, απαραίτητη προϋπόθεση είναι να αποσύρει τα τουρκικά στρατεύματα από το Ιντλίμπ, το Αφρίν, την Αλ-Μπαμπ και την Γκίρεσπι Σερεκάνιε περιοχή, μια λωρίδα. Σημειώνεται ότι η Τουρκία έχει εισβάλει στη Συρία με την άδεια της Ρωσίας στις 24 Αυγούστου του 2016, λίγες εβδομάδες μετά το πραξικόπημα, και αφού είχε συναντηθεί με τον Πούτιν στην Αγία Πετρούπολη στις 9 Αυγούστου του ιδίου έτους. 16 Ιουλίου έγινε το πραξικόπημα, 9 Ιουλίου συναντήθηκε με τον Πούτιν και στις 24 Αυγούστου επιτέθηκε στην Αλ-Μπαμ με την επιχείρηση Ασπίδα του Εφράτη για να κόψει την προέλαση των Κούρδων να ενωθούν με το Αφρίν. Έκτοτε η περιοχή της επιχείρησης Ασπίδα του Εφράτη είναι υπό τουρκική κατοχή. Επίσης, εισέβαλε και πάλι στη Συρία, και πάλι με την άδεια της Ρωσίας και την ανοχή των ΗΠΑ, τις 20 Ιανουαρίου του 2018, καταλαμβάνοντας το καντόνι του Αφρίν, το οποίο κατέχει έκτοτε με στρατιωτικές δυνάμεις. Τελευταία εισβολή στη Συρία έγινε στις 9 Οκτωβρίου του 2019 στην περιοχή Σερεκάνιε Γκίρεσπι,
που ήταν και υπό τον έλεγχο των Αμερικανικών δυνάμεων. Τη φορά αυτή ο Ερντογάν πήρε την άδεια από τον ίδιο τον Ντόναλντ Τραμπ, απόφαση που οδήγησε Αμερικανούς αξιωματούχους σε παραίτηση. Τον Τζον Μπόλτον, αλλά και άλλους. Τελικά, με πρωτοβουλία της Μόσχας, ξεκίνησε τα τέλη Δεκεμβρίου διαδικασία εξομάλυνσης των σχέσεων Τουρκίας και Συρίας, με στόχο να συναντηθούν πρώτα οι Υπουργοί Εξωτερικών και μετά η συνάντηση να γίνει σε επίπεδο Υπουργών Εξωτερικών, πρώτα υφυπουργοί έτσι, μετά Υπουργοί Εξωτερικών, για να ακολουθήσει η συνάντηση κορυφής, αρχηγοί κρατών. Σημειώνεται ότι η πρώτη διμερής επαφή υψηλού επίπεδου μεταξύ Άγκερας και Δαμασκού μετά το 2011 πραγματοποιήθηκε στις 28 Δεκεμβρίου του 2022. Ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Χουλουσί Ακάρ και ο επικεφαλής της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών Χαγκάν Φιντάν συναντήθηκαν με τον Υπουργό Άμυνας της Συρίας Αλί Μαχμούτ Αμπάς και τον επικεφαλής των Υπηρεσιών Πληροφοριών της Συρίας, φιλοξενούμενοι από τον Ρώσο Υπουργό Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού. Μετά από τη συνάντηση εκείνη, η Μόσχα αποφάσισε να διευρύνει τον κύκλο, συμπεριλαμβάνοντας στον κύκλο των συναντήσεων και το Ιράν. Μάλιστα, είχε προγραμματιστεί η συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών των 4 χωρών στη Μόσχα χθες και σήμερα, 15 και 16 Μαρτίου. Την Τουρκία θα εκπροσωπούσε ο Υπουργός Εξωτερικών Μπουράκ Αξιαπάρ και τις άλλες χώρες άλλοι αξιωματούχοι, δεν χρειάζεται να τους πω τώρα. Ενώ η συνάντηση είχε προγραμματιστεί να αρχίσει την Τετάρτη 15 Μαρτίου, όπως μετέδωσε τη Δευτέρα το τουρκικό πρακτορείο Ειδήσεων Ανατολή, τις 16 Μαρτίου, σήμερα δηλαδή, πηγή του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών δήλωσε ότι η συνάντηση αναβλήθηκε χωρίς να δώσει περισσότερες διευκρινήσεις. Πιθανόν έχει να κάνει με τον Γκαλίν. Μαγειρεύει ο Καλίν εκεί. Σου λέει μη συναντηθούν τώρα με τη Ρωσία και το Ιράν, είναι κόκκινο πανί αυτό, και τη Συρία οι Τούρκοι μάλλον την πάγωσαν. Σημειώνεται ότι τις τελευταίες μέρες είναι σε εξέλιξη μια αλλαγή στάσης της Τουρκίας έναντι της Ρωσίας με κινήσεις προσέγγισης προς τη ΣΥΠΑ. Τι είναι όλα αυτά, θα τα δούμε σε άλλη φάση. Πάντως, να πούμε ότι η Τουρκία αυτήν τη διαδικασία, μια με τη Ρωσία και μια με τις ΗΠΑ, αυτό δεν είναι ντροπή να το πούμε, μέχρι στιγμής της βγαίνει σε καλό, κερδίζει. Σε κάθε ταλάντωση πήγαινε, αλλά κερδίζει. Να δούμε τι θα γίνει αυτή τη φορά, αλλά να πάρει μέτρα και η Ελλάδα. Ελπίζω οι διπλωματικές αρχές της ΗΠΑ να τα παρακολουθούν όλα καλά. Εάν ξαναγυρίσει στην αγκαλιά της Αμερικής η Τουρκία και αν πάρει και τα F-35, τότε θα αρχίσουν τα εγκεφαλικά εδώ, έτσι, προσέξτε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, εδώ θα στεναχωρηθούμε πάλι. Σαν σήμερα, 16 Μαρτίου του 1964, η Τουρκία κατήγγειλε την συμφωνία που είχαμε κάνει το 1930 Βενιζέλος Συνονού, της λεγόμενης ελληνοτουρκικής φιλίας, και με βάση αυτή απέλασε χιλιάδες Έλληνες από την Κωνσταντινούπολη. Για αυτούς που λένε ότι οι συμφωνίες δεν αλλάζουν. Πώς δεν αλλάζουν? Η Τουρκία την κατήγγειλε χωρίς να υπάρχει κανένας λόγος, έτσι. Προσέξτε εδώ τώρα, προσέξτε. Τι λέει η Καθημερινή της εποχής. Κατά τηλεγράφημα εξ αγκύρας, το τουρκικών Υπουργείων Εξωτερικών, στην ανακοίνωσή του, δια της οποίας ανηγγέλθη χθες την Εσπέραν η καταγγελία της συμφωνίας, ανέφερε ότι αυτή δεν ανταποκρίνεται στα σημερινά συνθήκας, δεδομένου ότι παρήλθε μέγα χρονικό διάστημα από τη συνάψεώς της. Τι μας λέτε καλέ? Έτσι στα καλά καθούμενα, προσέξτε. Η καταγγελθήσα συμφωνία, η οποία θα πάυσει ισχύως από την 16η Σεπτεμβρίου του 1964, μας ειδοποίησαν ότι 16 Σεπτεμβρίου θα πάβει να ισχύει, παρήχεν εις τους εν Τουρκία Έλληνας υπηκόους το δικαίωμα διαμονής, διεξαγωγής εμπορίου, ιδρύσεως σχολείων, κατοχής περιουσιακών στοιχείων και αγοροπολισίας αυτών, υπό ειδικούς όρους έναντι άλλων ξένων υπηκόων, ως και το προνόμιο ορισμένων φορολογικών απαλλαγών. Σημειωτέων ότι κατά τα 34 έτη της εφαρμογής της συνθήκης, ουδέμια σοβαρά δυσχέρεια παρουσιάστηκε για να μπορέσουν να μας πούν να έγινε αυτό και να ακυρώνουμε. Απλά επειδή πέρασαν πολλά χρόνια, είπαν οι Τούρκοι.
ποιο είναι το περίεργο? Αυτό έχει να κάνει και με αυτό που είδαμε στα Τέμπη, με τη λειτουργία του ελληνικού κράτους και των ελληνικών κυβερνήσεων. Την καταγγελία η κυβέρνηση σε δέχθη σχεδόν αδιαμαρτυρητή, έγραψε η Καθημερινή στις 18 Μαρτίου, ασκώντας με έμεσο τρόπο κριτική στην κυβέρνηση Παπανδρέου για την μη αντίδρασή της σε αυτήν την εξέλιξη. Πιο αναλυτικά, η εφημερίδα ανέφερε πως η ελληνική κυβέρνηση αντέδρασε δια της χθεσινής ανακοινώσεως κυβερνητικού παράγοντας, στην οποία αναφέρεται ότι εφόσον η τουρκική κυβέρνηση έλαβε την πρωτοβουλία της καταγγελίας, προτείνασα συνάμα την διαπραγμάτευση νέας συμβάσεων πλέον συγχρονισμένης, η ελληνική κυβέρνηση είναι πρόθυμος να αποδεχτεί την τουρκική πρόταση προς έναρξη διαπραγματεύσεων για τη συνομολόγηση νέας συμφωνίας. Δηλαδή, όχι μόνο δεν αντιδράσαμε, ευχαρίστως δεχτήκαμε που δεν έγινε ποτέ μια νέα συμφωνία και ακούστε τι ακολούθησε. Παρότι η σύμβαση του 1930 επρόκειτο να παραμείνει σε ισχύ έως τις 16 Σεπτεμβρίου με βάση την ρηματική διακοίνωση της Τουρκίας, η Τουρκία άρχισε αμέσως με την καταγγελία της να απελάβει τους Έλληνες υπηκόους που έμεναν στα εδάφη της, τους λεγόμενους εταμπλί, από το γαλλικό εταμπλί. Περίπου 12.600 Έλληνες υπήκοοι απελάθηκαν έως το 1965. Ο αριθμός των Ελλήνων που αποχώρησαν από την Τουρκία ήταν πολύ μεγαλύτερος. Γιατί? Διότι οι απελάσεις επηρέασαν και τις οικογένειες με μεικτούς γάμους, Ελλήνων με ελληνική καταγωγή και Ελλήνων με τουρκική υπηκότητα. Δηλαδή, αν ένας εταμπλί ήταν παντρεμένος με μια Ελληνίδα που είχε τουρκική υπηκότητα και έφευγε ο Έλλην υπήκοος, έφευγε και η οικογένεια ολόκληρη. Αποτέλεσμα ήταν να ακολουθήσουν τους απελάβοντες και τα υπόλοιπα, τους απελαθέντες και τα υπόλοιπα μέλη των οικογενειών τους, τα οποία δεν υποχρεούνταν να υποχωρήσουν, αλλά αφού έφευγε ο ένας, έφευγαν και οι υπόλοιποι. Υπολογίζεται ότι ο αριθμός των Ελλήνων που εγκατέλειψαν την Τουρκία ως συνέπεια των απελάσεων ήταν 40 με 48.000 άτομα. Και έτσι οι Τούρκοι με αυτόν τον τρόπο οδήγησαν στην εθνοκάθαρση και την εξάλληψη της ελληνικής εθνικής μειονότητας στην Κωνσταντινούπολη. Αυτό λοιπόν το κράτος, το οποίο αντί να προστατέψει τους Έλληνες εκεί και να πει δεν δέχομαι, να κάνει ό,τι ήταν δυνατόν εκείνη τη στιγμή, λέει ευχαρίστως, ελάτε να συζητήσουμε μια άλλη συμφωνία που δεν έγινε ποτέ. Αυτό το κράτος όπως λειτουργεί, αυτό το κράτος οδηγεί σε Τέμπη. Και ακούστε αυτά που βλέπω κάθε μέρα, είτε ο πολιτικός διάλογος που γίνεται, ο οποίος είναι χειρίστου επίπεδου, δεν πάει παρακάτω δηλαδή. Δεν πάει παρακάτω. Αλλά και αυτά που γίνονται με τις συγκεντρώσεις δείχνουν ότι δεν υπάρχει ελπίδα. Δεν υπάρχει ελπίδα. Και λένε τώρα, η κυβέρνηση λέει δεν θέλουν οι άλλοι την αξιολόγηση. Ποια αξιολόγηση? Όταν οι μεν είναι τα δικά μας παιδιά, οι άλλοι λένε δεν ελέγξαμε τους αρμούς της εξουσίας, δηλαδή να κάνουν το δικό τους κομματικό κράτος. Πώς μπορεί να έχει μέλλον αυτή η χώρα? Να σας πω κάτι, εγώ υπηρέτησα στο κράτος. Ποτέ δεν διανοήθηκα να κάνω διακρίσεις στους στρατιώτες και στους εφισταμένους, είτε λόγω της εθνικής της καταγωγής, τοπικής καταγωγής, ούτε πόντι που έχω ιδιαίτερη αδυναμία, ούτε τίποτα. Όλοι ήταν ίδιοι. Αριστεροί, δεξιοί, κεντρώοι, πλούσιοι, φτωχοί, μορφωμένοι, λιγότερο μορφωμένοι. Σε όλους την ίδια συμπεριφορά. Αυτό είναι το κράτος. Και επειδή έχω υπηρετήσει και σε προξενείο και έχω δει πώς συμπεριφέρονταν, και εκεί είδα τα χάλια του ελληνικού κράτους. Γιατί έχω δει και σε κρίσιμες υπηρεσίες τι σημαίνει κομματικοποίηση του κράτους. Πολλές φορές για να υπακούσουν στα συμφέροντα του κράτους και σε αυτά που έλεγε το κράτος, έκανα κακό στην πατρίδα. Το έχω δει με τα μάτια μου αυτό. Έκαναν κακό στην πατρίδα, επαναλαμβάνω. Διότι εκείνη τη στιγμή πριτάνευαν τα κομματικά συμφέροντα. Εάν δεν συμφωνήσουν λοιπόν, όλα αυτά που βλέπω είναι αθλιότητες, που ο ένας πάει να χτυπήσει τον άλλον με λάθος τρόπο. Εάν δεν συμφωνήσουν να κάνουν ένα κράτος λειτουργικό που να υπηρετεί τον Έλληνα πολίτη, τέλος, να υπηρετεί το κοινό καλό, να υπηρετεί τα εθνικά συμφέροντα. Αυτό είναι το κράτος, όχι να υπηρετεί τα κόμματα. Πώς θα τους πιστέψει ο κόσμος? Φεύγει ο ένας, κουβαλάει μερικές χιλιάδες μετακλητούς. Έρχεται ο άλλος με μερικές χιλιάδες μετακλητούς. Και αν δεν βασίζετε στα κότσια σας, πάτε σε ένα κράτος ξένο που λειτουργεί στην Ολλανδία, ξέρω εγώ. Δείτε πώς είναι ο δημοσιοπολιτικός κώδικας και φέρτε τον εδώ. Ποια αξιολόγηση? Ποιος θα σε πιστέψει ότι θα κάνεις αξιολόγηση, όταν την αξιολόγηση γίνεται με κομματικά κριτήρια? Δεν υπάρχει αξιολόγηση. Η αξιολόγηση πρέπει να γίνεται από τους υπηρεσιακούς παράγοντες.
θεσμοθετημένα με τέτοιο τρόπο που να μην παίζει ρόλο ούτε η καταγωγή, η τοπική καταγωγή, ούτε η ιδεολογία, τίποτα. Μόνον η επαγγελματική του επάρκεια και κατάρτιση και η συμπεριφορά του. Λοιπόν, αυτά για το ταλέπορο ελληνικό κράτος που έχει πέσει στα χέρια ανθρώπων που δεν αγαπάνε το ελληνικό κράτος. Κανένας από αυτούς δεν αγαπάει το ελληνικό κράτος. Άλλοι είναι αντικρατιστές, άλλοι είναι τα πρότυπα, ξέρω εγώ, των χωρών από τις οποίες, μην πούμε τώρα, όταν δέχεσαι να συγχρηματοδοτεί ο Τσαουσέσκου, μετά μπορείς να λέγεις σε προοδευτικό κόμμα, να έχεις το θράσος να λες ότι είσαι και προοδευτικό κόμμα. Τώρα μην τρελαθούμε. Αποβάλλετε όλα αυτά. Αποβάλλετε τα και βάλετε μπροστά μόνο την Ελλάδα. Την Ελλάδα, τους Έλληνες πολίτες, τους πολίτες που κατοικούν σε αυτή τη χώρα, τα συμφέροντά τους και τα εθνικά συμφέροντα της χώρας. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος.